Ας περιγράψουμε αυτό το πανέμορφο μοτίβο με το οποίο μπορούμε να φτιάξουμε είτε τραπεζομάντιλα, είτε φορέματα, είτε ζακέτες, είτε κάποιο μοτίβο για να προσθέσουμε πάνω σε κάποιο ύφασμα ή οτιδήποτε μπορεί να βάλει η φαντασία μας. Μπορείτε να κάνετε zoom στο βίντεο και να πάμε να δούμε από κοντά τους πόντους. Στην αρχή στο εσωτερικό έχουν δημιουργηθεί 4 αλυσίδες και έχουν κλείσει με βουβό. Έπειτα ανεβαίνει με 3 αλυσίδες στον αέρα και μέσα στο κενό των 4 αλυσίδων του κέντρου βάζει 2 ποδαράκια τα οποία τα κλείνει μαζί. Έπειτα κάνει 3 αλυσίδες στον αέρα και επαναλαμβάνει το ίδιο κάνοντας 3 ποδαράκια μαζί, ξεκινώντας τα από το κέντρο των 4 αλυσίδων και κλείνοντας τα μαζί. Το συνεχίζει αυτό έτσι ώστε να δημιουργηθούν 6 ζευγαράκια των 3 αλυσίδων. Μπορούμε να τα κλείσουμε με 3 αλυσίδες και βουβό στο πρώτο ζευγαράκι που ξεκινήσαμε ή στο συγκεκριμένο σχέδιο κάνει μία αλυσίδα και μπαίνει με ένα ποδαράκι στην αρχή του πρώτου ζευγαριού. Εγώ το κλείνω με 3 αλυσίδες και βουβό και ανεβαίνω πάλι με 3 αλυσίδες. Στη συνέχεια στην επόμενη σειρά, αντί να κάνει ένα ζευγαράκι, κάνει μέσα στο κενό των 3 αλυσίδων, κάνει 2 ζευγαράκια με απόσταση μεταξύ τους 3 αλυσίδων. Ολοκληρώνει και αυτόν τον κύκλο πάλι με μία αλυσίδα και με ποδαράκι στο απέναντι το πρώτο ζευγαράκι ή αλλιώς μπορούμε να το κάνουμε ολοκληρώνοντας τις 3 αλυσίδες και μπαίνοντας με βουβό στο πρώτο ζευγαράκι. Ανεβαίνουμε έπειτα με 5 αλυσίδες στον αέρα και σε κάθε κενό της προηγούμενης σειράς των 3 αλυσίδων κάνουμε ένα άριχτο. Το σταυρουδάκι δηλαδή που μπαίνει στις 3 αλυσιδούλες λέγεται άριχτο. Έπειτα πάλι 5 αλυσίδες στον αέρα και άριχτο, έτσι ώστε να ολοκληρωθεί όλη αυτή η επόμενη σειρά και κλείνουμε πάλι στο τέλος της με βουβό μέσα στο σημείο που ξεκινήσαμε ακριβώς. Έπειτα για να συνεχίσουμε μπαίνουμε και κάνουμε 2 ή 3 βουβά στις αλυσίδες τις πρώτες που είχαμε ξεκινήσει αυτό το γύρο, έτσι ώστε να βρεθούμε στο μέσον της αλυσίδας, στο μέσον της σειρούλας αυτής που έχουμε δημιουργήσει και να σηκωθούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη σειρά. Η επόμενη σειρά φτιάχνεται και αυτή από 5 αλυσίδες και ένα άριχτο, αλλά για να δημιουργηθεί πιο λοξά, να προχωρήσει το σχέδιο, δεν κάνουμε άριχτο πάνω στο άριχτο, κάνουμε άριχτο στο μέσον της αλυσίδας, στο μέσον της προηγούμενης σειράς. Επομένως, στο μέσον της προηγούμενης σειράς κάνουμε ένα άριχτο, πλέκουμε 5 αλυσίδες στον αέρα και μπαίνουμε στο μέσον της επόμενης σειράς, χωρίς να μπούμε μέσα σε κάποια συγκεκριμένη αλυσίδα, στον αέρα της, δηλαδή την αγκαλιάζουμε για να τη σηκώσουμε, είναι πιο όμορφο και κάνουμε το άριχτο. Ολοκληρώνουμε και αυτή τη σειρά με αυτόν τον τρόπο και κλείνουμε κάνοντας πάλι βουβό στο σημείο που ξεκινήσαμε. Ακριβώς τώρα στο σημείο αυτό, για να ανεβούμε και να κάνουμε αυτά τις πολύ ωραίες βεντάλιες με τα 5 ποδαράκια, σηκωνόμαστε στο πρώτο για να πάμε στην επόμενη σειρά, κάνουμε 3 αλυσίδες στον αέρα που μετράνε για ένα ποδαράκι. Έπειτα ακριβώς στο ίδιο σημείο θα περάσουμε και θα κάνουμε άλλα 4 ποδαράκια, αλλά δεν θα κλείσουν μαζί, θα είναι το καθένα μόνο του. Τελειώνοντας με τα 5 ποδαράκια στον αέρα, κάνουμε μία αλυσίδα και έπειτα στην σειρά των 5 αλυσίδων της προηγούμενης σειράς μπαίνουμε με ένα άριχτο
και ξανακάνουμε μία αλυσιδούλα και ξαναμπαίνουμε στο επόμενο άριχτο της προηγούμενης σειράς και κάνουμε 5 ποδαράκια για να δημιουργηθεί αυτή η όμορφη βεντάλια. Συνεχίζουμε και κάνουμε σε όλη τη σειρά το ίδιο, δηλαδή πάνω από κάθε άριχτο μία βεντάλια και στο ενδιάμεσό τους μία αλυσίδα, ένα άριχτο και μία αλυσίδα. Ολοκληρώνουμε τη σειρά και κλείνουμε με βουβό στον πρώτο πόντο που είχαμε ξεκινήσει. Έπειτα, για να προχωρήσουμε στην επόμενη σειρά που κλείνει τα τόξα και κάνει αυτή τη μυτούλα, ανεβαίνουμε από τον πόντο στον οποίο βρισκόμαστε, δηλαδή στο πρώτο ποδαράκι από τη βεντάλια, με 3 αλυσίδες που θα μετρήσουν με διπλό ποδαράκι. Αν το νήμα σας είναι πολύ λεπτό και δείτε ότι το διπλό ποδαράκι που θα κάνετε στη συνέχεια είναι πιο μεγάλο από τις 3 αλυσίδες, καλό θα ήταν εσείς να κάνετε 4 αλυσίδες. Έτσι λοιπόν, στο πρώτο ποδαράκι της βεντάλιας κάνουμε 3 ή 4 αλυσίδες, θα το δείτε. Παίρνουμε 2 φορές νήμα για να κάνουμε το διπλό ποδαράκι, μπαίνουμε στο επόμενο ποδαράκι της βεντάλιας, δεν το ολοκληρώνουμε. Κάνουμε το ίδιο στο τρίτο ποδαράκι, παίρνουμε διπλό νήμα, περνάμε, το κάνουμε το ποδαράκι μας, δεν το κλείνουμε, συνεχίζουμε το ίδιο και στο επόμενο και στο μεθεπόμενο, έτσι ώστε να κλείσουμε με αυτόν τον τρόπο και τα 5 ποδαράκια της προηγούμενης σειράς της βεντάλιας μας και να τα κλείσουμε όλα μαζί σε μία μακριά μυτούλα, γι' αυτό θέλουμε διπλά ποδαράκια και να δημιουργήσουμε αυτή την ωραία μύτη. Έπειτα κάνουμε στον αέρα 7 αλυσίδες. Η απόσταση δηλαδή της μίας μυτούλας με την άλλη θα έχει στο ενδιάμεσο 7 αλυσίδες. Και συνεχίζουμε και κάνουμε ακριβώς το ίδιο με 5 διπλά ποδαράκια που κλείνουν μαζί πάνω από κάθε βεντάλια. Κάνουμε όλη αυτή τη σειρά, ολοκληρώνουμε, κλείνουμε με βουβό στην μυτούλα της πρώτης μας βεντάλιας που κλείσαμε, ανεβαίνουμε με 3 αλυσίδες, μπαίνουμε στο ίδιο σημείο με 2 ποδαράκια και τα κλείνουμε μαζί. Δημιουργούμε μία απόσταση 3 αλυσίδων για να ξαναμπούμε ακριβώς στο ίδιο σημείο στη μυτούλα αυτή, να κάνουμε 3 ποδαράκια και να τα κλείσουμε μαζί, άλλες 3 αλυσίδες, ξαναμπαίνουμε στο ίδιο ακριβώς σημείο, κάνουμε ξανά 3 ποδαράκια που τα κλείνουμε μαζί, μετά 3 αλυσίδες στον αέρα, μετά ένα άριχτο, αγκαλιάζοντας τη σειρά των 7 αλυσίδων που είναι ακριβώς από κάτω που είχαμε πλέξει πριν. Ξανά 3 αλυσίδες για να φτάσουμε κοντά στη μυτούλα την επόμενη που έχουμε δημιουργήσει με τα διπλά ποδαράκια και ξανακάνουμε το ίδιο, δηλαδή θέλουμε να έχουμε 3 ζεύγη από τριπλά ποδαράκια κλεισμένα μαζί και στο ενδιάμεσό τους μία απόσταση 3 αλυσίδων. Δηλαδή 3 ποδαράκια τα κλείνουμε μαζί, 3 αλυσίδες, 3 ποδαράκια ακριβώς στο ίδιο σημείο μαζί, τα κλείνουμε 3 αλυσίδες, 3 ποδαράκια μαζί στο ίδιο σημείο που κλείνουν μαζί και έπειτα 3 αλυσίδες άριχτο στο μέσον των 7 αλυσίδων της προηγούμενης σειράς, όχι μπαίνοντας μέσα αλλά αγκαλιάζοντάς το, άλλες 3 αλυσίδες και κάνουμε ακριβώς το ίδιο πάνω σε κάθε μυτούλα της σειράς μας και ερχόμαστε και κλείνουμε με βουβό πάλι στο πρώτο ζευγαράκι από 3 ποδαράκια που είχαμε φτιάξει. Έπειτα για να προχωρήσουμε και να πάμε από το πρώτο ζευγαράκι στο δεύτερο ζευγαράκι και να σηκωθούμε, θα προχωρήσουμε κρυφά με βουβά. Γι' αυτό έχει 3 τελίτσες. Μπαίνουμε με βουβά μέσα σε αυτούς τους πόντους που υπάρχουν μπροστά μας, έτσι ώστε να φτάσουμε στην κορυφή της μεσαίας φουσκίτσας μας. Κάνουμε άριχτο
Έπειτα κάνουμε 5 αλυσίδες στον αέρα για να δημιουργήσουμε μια ωραία θέση για να φτιαχτεί η επόμενη σειρά, μέσα στην οποία θα μπουν τα διπλά ποδαράκια. Έτσι, φτιάχνουμε εμείς τώρα 5 αλυσίδες και ξαναμπαίνουμε ακριβώς στο ίδιο σημείο, στη μητούλα του μεσαίου ζευγαριού και κάνουμε ένα άριχτο. Έπειτα για να προχωρήσουμε κάνουμε 5 αλυσίδες στον αέρα, μετά ένα άριχτο πάνω στο άριχτο της προηγούμενης σειράς, 5 αλυσίδες στον αέρα και ξαναπάμε στην επόμενη κορυφούλα του μεσαίου ζευγαριού και κάνουμε άριχτο, 5 αλυσίδες και άριχτο και συνεχίζουμε με ακριβώς τον ίδιο τρόπο, 5 αλυσίδες, άριχτο πάνω στο άριχτο, 5 αλυσίδες, άριχτο, 5 αλυσίδες, άριχτο στην κορυφούλα και ούτω καθεξής μέχρι να ολοκληρωθεί και όλη αυτή η σειρά. Για να προχωρήσουμε στην επόμενη σειρά, φτάνοντας στο σημείο που ξεκινήσαμε, στην κορυφούλα αυτή, τη φουσκίτσα που έχουμε κάνει με τις αλυσίδες, μπαίνουμε με βουβό στο κενό μέσα των 5 αλυσίδων, κάνουμε στον αέρα 4 αλυσίδες, γιατί θέλουμε να φτάσουμε το βελονάκι μας στο ύψος που θα έχει και ο επόμενος πόντος, ο οποίος είναι διπλό ποδαράκι, είναι πιο μακρύ από το μόνο ποδαράκι. Παίρνουμε 2 φορές πόντο και κάνουμε στη σειρά 3 διπλά ποδαράκια, έπειτα 3 αλυσίδες, μετά 4 διπλά ποδαράκια, έπειτα ποδαράκι μέσα στο άριχτο της προηγούμενης σειράς, 2 αλυσίδες στον αέρα και ποδαράκι ακριβώς στον ίδιο πόντο, έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα τριγωνάκι. Έπειτα πάμε στην επόμενη αλυσιδίτσα που έχει δημιουργήσει αυτό το μισό δαχτυλίδι και κάνουμε πάλι 4 διπλά ποδαράκια, 3 αλυσίδες στον αέρα και 4 διπλά ποδαράκια ακριβώς στο ίδιο σημείο, στο ίδιο κενό. Και πάλι ποδαράκι στο επόμενο άριχτο, 2 αλυσίδες στον αέρα και ποδαράκι ακριβώς στο ίδιο άριχτο. Θα κάνουμε το ίδιο μέχρι να ολοκληρωθεί και αυτή η σειρά και να μπούμε πάλι με άριχτο στην αρχή μας. Από εκεί πάλι κάνοντας άριχτο στις 4 αλυσίδες που είχαμε δημιουργήσει για να φτιαχτεί ένα ποδαράκι, μπαίνουμε με άριχτο πάνω από τα 3 διπλά ποδαράκια, δηλαδή κρυφά, προχωράμε κρυφά, να μην μετρήσει δηλαδή ως σχέδιο, έτσι ώστε να φτάσουμε στο σημείο, στο κενό που έχουμε δημιουργήσει από τις 3 αλυσίδες. Εκεί κάνουμε ένα άριχτο ακριβώς στο σημείο που βρισκόμαστε, κάνουμε 5 αλυσίδες στον αέρα, ένα άριχτο ακριβώς εκεί που βρισκόμαστε, 6 αλυσίδες στον αέρα και έπειτα πάμε και κάνουμε ένα ποδαράκι πάνω στο ποδαράκι του τριγώνου που έχουμε σχηματίσει από κάτω, δεν το ολοκληρώνουμε, μπαίνουμε και στο ποδαράκι του τριγώνου από την άλλη πλευρά και τα κλείνουμε και τα 2 μαζί και έπειτα κάνουμε 6 αλυσίδες στον αέρα, άριχτο μέσα στο κενό των 3 αλυσίδων, 5 αλυσίδες στον αέρα, άριχτο μέσα στο κενό των 3 αλυσίδων, 6 αλυσίδες στον αέρα, πάμε πάλι και κάνουμε τα 2 ποδαράκια που κλείνουν μαζί, πλέκοντας πάνω στις 2 πλευρές του προηγούμενου τριγώνου όπως κάναμε και πριν και έπειτα 6 αλυσίδες στον αέρα, άριχτο μέσα στη σειρά των 3 αλυσίδων, 5 αλυσίδες στον αέρα, άριχτο μέσα στο κενό των 3 αλυσίδων και συνεχίζω όλο μου τον κύκλο, όλη μου τη σειρά ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Φτάνουμε πάλι στο σημείο έναρξης μας αυτής της σειράς που ήταν το άριχτο και οι 5 αλυσίδες στον αέρα και εκεί για να ανέβουμε και να κάνουμε τώρα τον κύκλο μας τετράγωνο, δεν θα είναι όλος ο ίδιος
όλος ίδιος ο κύκλος θα αλλάζει ανά 5 με 6 πόντους. Άρα στο σημείο που είμαστε ακριβώς τώρα, κάνουμε ένα βουβό στην πρώτη αλυσιδίτσα και έπειτα κάνουμε 4 αλυσίδες στον αέρα για να φτάσουμε, είπαμε, να έχει το βελονάκι μας το ύψος του επόμενου πόντου που θα είναι το διπλό ποδαράκι. Κάνουμε λοιπόν 4 αλυσίδες και μέσα σε αυτό το κενό τώρα θα δουλέψουμε των 5 προηγούμενων αλυσίδων. Εκεί μέσα θα πλέξουμε 4 διπλά ποδαράκια στη σειρά, 3 αλυσίδες στον αέρα και 5 ποδαράκια στη σειρά. Δηλαδή οι 4 προηγούμενες αλυσίδες μετράνε ως ποδαράκι, γι' αυτό κάναμε και 4, 3 αλυσίδες στο κενό και 5. Θα δημιουργήσουμε την πρώτη μας μεγάλη γωνία. Συνεχίζουμε πλέκοντας 4 αλυσίδες στον αέρα, μετά απλό ποδαράκι στην κορυφή του τριγώνου της προηγούμενης σειράς, 2 αλυσίδες, ποδαράκι πάλι στο ίδιο ακριβώς σημείο στη μητούλα του προηγούμενου τριγώνου της προηγούμενης σειράς, 4 αλυσίδες στον αέρα και έπειτα στο επόμενο σημείο που αποτελείται από 5 αλυσίδες στον αέρα, εκεί μέσα θα πλέξουμε 3 άριχτα, 3 αλυσίδες στον αέρα και 3 ακόμη άριχτα, ακριβώς σε αυτό το σημείο, αγκαλιάζοντας τις αλυσίδες, όχι μπαίνοντας μέσα στους πόντους. Συνεχίζουμε πλέκοντας 4 αλυσίδες στον αέρα, 1 άριχτο στην κορυφή του προηγούμενου τριγώνου της προηγούμενης σειράς, 2 αλυσίδες στον αέρα και 1 άριχτο ακριβώς στο ίδιο σημείο. 4 αλυσίδες στον αέρα, μετά βάζουμε 3 άριχτα μέσα στο κυκλάκι που έχει δημιουργηθεί από την προηγούμενη σειρά με τις 5 αλυσίδες, 3 αλυσίδες στον αέρα και ακόμα 3 άριχτα μέσα σε αυτό το κυκλάκι μας. Έπειτα 4 αλυσίδες στον αέρα, 1 ποδαράκι στη μύτη του προηγούμενου τριγώνου της προηγούμενης σειράς, 2 αλυσίδες στον αέρα και πάλι 1 ποδαράκι μέσα στην κορυφή του τριγώνου της προηγούμενης σειράς. Έπειτα 4 αλυσίδες στον αέρα και πάμε να δημιουργήσουμε ακόμα μία μητούλα στο τετράγωνό μας και κάνουμε μέσα στην φουσκίτσα από τις 5 αλυσίδες κάνουμε 5 διπλά ποδαράκια, 3 αλυσίδες και 5 διπλά ποδαράκια και συνεχίζουμε τώρα πάλι με 4 αλυσίδες στον αέρα και ακριβώς όπως κάναμε στην προηγούμενη πλευρά, έτσι ώστε να δημιουργήσουμε 4 πλευρές τετραγώνου. Και έχει ακόμα μία σειρούλα, παρότι έχει γίνει ήδη τετράγωνο, συνήθως στην επόμενη σειρά την συνεχίζουν κυκλικά με είτε ποδαράκι είτε μισό ποδαράκι και στις γωνίες βάζουν 3 ποδαράκια μαζί. Εδώ όλο αυτό το μοτίβο είναι ιδιαίτερα περίτεχνο, οπότε συνεχίζει αυτή την η ιδιαιτερότητά του, δεν γίνεται απλό. Λοιπόν, φτάνουμε στην κορυφή ξανά από τις 4 αλυσίδες που είχαμε ξεκινήσει στην προηγούμενη σειρά, κάνουμε βουβό, προχωράμε κρυφά, δηλαδή χωρίς να δημιουργήσουμε πλέξη με βουβά στα επόμενα 4 διπλά ποδαράκια, έτσι ώστε να φτάσουμε στο κενό των 3 αλυσίδων και να σηκωθούμε πλέκοντας 3 αλυσίδες που θα μετρήσουν ως ένα ποδαράκι. Στο ίδιο ακριβώς σημείο θα πλέξουμε 2 ποδαράκια που θα τα κλείσουμε μαζί, 3 αλυσίδες στον αέρα, άλλα 3 ποδαράκια που θα τα κλείσουμε μαζί, 3 αλυσίδες στον αέρα, άλλα 3 ποδαράκια που θα τα κλείσουμε μαζί, 3 αλυσίδες στον αέρα και άλλο ένα ζευγαράκι 3. Δηλαδή 4 στην ουσία, 4 ζευγαράκια από ποδαράκια που στο ενδιάμεσό τους απέχουν 3 αλυσίδες το καθένα. Στη συνέχεια 5 αλυσίδες στον αέρα για να φτάσουμε να μπούμε με 3 ποδαράκια μαζί στο κενό των 2 αλυσίδων της προηγούμενης σειράς. Θα κάνουμε στο ενδιάμεσό τους 3 αλυσίδες και μετά 3 ποδαράκια που θα κλείσουν μαζί πάλι στο ίδιο σημείο των 2 αλυσίδων. Έπειτα 5 αλυσίδες στον αέρα και στο κενό
των 3 αλυσίδων της προηγούμενης σειράς, σε αυτή τη μικρή φουσκίτσα, σε αυτό το μικρό δαχτυλιδάκι, θα κάνουμε ένα άριχτο, 3 αλυσίδες στον αέρα και ένα άριχτο πάλι μέσα τους, αγκαλιάζοντάς τα, όχι πλέκοντας μέσα στο άριχτο. Στη συνέχεια 5 αλυσίδες στον αέρα, μετά μέσα πάλι στο κενό των 2 αλυσίδων σε αυτό το τρίγωνάκι μας θα πλέξουμε 3 ποδαράκια που θα κλείσουν μαζί, 3 αλυσίδες στον αέρα, 3 ποδαράκια που θα κλείσουν μαζί, 5 αλυσίδες στον αέρα και στο επόμενο πάλι μισό δαχτυλιδάκι μας θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Θα μπούμε με ένα άριχτο, 3 αλυσίδες στον αέρα και πάλι ένα άριχτο μέσα σε αυτό το κενό των 3 αλυσίδων και έπειτα 5 αλυσίδες στον αέρα και έπειτα μέσα στο τριγωνάκι μας 3 ποδαράκια που θα κλείσουν μαζί, 3 αλυσίδες στον αέρα, 3 ποδαράκια που θα κλείσουν μαζί, 5 αλυσίδες στον αέρα και στο επόμενο τριγωνάκι μας, στο επόμενο κενό που υπάρχει η γωνία μας, πλέκουμε όπως πλέξαμε και στην αρχή 4 ζεύγη των 3 με 3 ποδαράκια που κλείνουν μαζί με απόσταση μεταξύ τους 3 αλυσίδων και στη συνέχεια πάλι 5 αλυσίδες στον αέρα, 2 ζευγαράκια των 3 πόντων με 3 ποδαράκια δηλαδή, με 3 αλυσίδες στο ενδιάμεσό τους, 5 αλυσίδες στον αέρα και ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που πλέξαμε την προηγούμενη πλευρά θα πλέξουμε και τις επόμενες 3 μας πλευρές και θα κλείσουμε με βουβό. Είναι ένα υπέροχο μοτίβο, δεν βαριέσαι καθόλου να το πλέκεις, δεν έχει ίδιους συνεχόμενους πολλούς πόντους, έχει εναλλαγές αλλά εύκολες εναλλαγές. Είναι 7 στα 10 η δυσκολία του. Καλή επιτυχία!